ούτε που φαίνομαι, έτσι. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είσαστε, ελπίζουμε να είσαστε καλά. Έχουμε ένα vlog που έχουμε καιρό να κάνουμε, έτσι, ένα travel vlog. Σε μέρος που βέβαια έχουμε ξανάρθει, γιατί έχουμε έρθει σε Τρίκαλα Κορινθίας, αλλά ήρθαμε γιατί εδώ πέρα βαφτίσαμε τον μικρό. Και ήρθαμε το επόμενο Σαββατοκύριακο για να πάρει το πρώτο του χρυσό δοντάκι. Πώς μου λέει και εμένα η μαμά μου. Και έχουμε έρθει να μείνουμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος εδώ, σε ένα πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, θα το πω. Είναι κάτι ξύλινα σπιτάκια και είναι ονειρικά. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία, έχουν ενθουσιαστεί. Αυτά είναι τα σπιτάκια, αυτό είναι το δικό μας, το νούμερο 1. Να το, είναι τέλειο. Και βλέπει εδώ μέσα στο δάσος. Και πάμε να σας κάνω ένα room tour τώρα. Γιατί δεν γίνεται να μην σας κάνω, είναι τόσο ωραίο. Τζάκι. Εδώ είναι το σαλόνι μας. Ο Αλέξανδρος είναι εκεί. Εδώ είναι η κουζίνα μας. Εδώ είναι το μπάνιο μας. Που τι ωραίο που είναι. Και ελάτε να πάμε πάνω να σας δείξω το δωμάτιο. Λοιπόν, εδώ θα κοιμηθεί ο Αλεξανδράκος. Και εδώ είναι το δωμάτιό μας. Είναι τέλειο. Εκεί έχει παράθυρο και έχει και εδώ λευθεία που βλέπεις έξω στο δάσος. Και κλασικά, όπως και σε κάθε vlog, ό,τι κάνουμε, όπου πάμε, θα σας πάρουμε μαζί μας εδώ στο Τρίκαλα Κορινθίας. Ήχ, αυτά. Ήρθαμε για ένα βραδινό, ένα ελαφρύ βραδινό. Έχω καρυδά, πιτάμε μία μπάλα. Και πρέπει να έχει πόσους βαθμούς το υπολογίζεις. Έχει 19. Έχω κλείσει. Δεν με ακούει ο άντρας μου. Και από εδώ το σουφλέ σοκολάτες που θα φάει ο Κανάκης. Φορέσαμε τα καινούρια μας, τα φθινοπορεινά, τα ρουχαλάκια και είμαστε έτοιμοι να πάμε να πάρουμε το πρώτο μας χρυσό δοντάκι. Αλέξανδρε, Αλέξανδρε. Μόλις κοινωνήσαμε εδώ στον Άι Γιάννη τον πρόδρομο, στα κάτω Τρίκαλα Κορινθίας, στην κάτω συνοικία Τρικάλων Κορινθίας, για να το πω σωστά, και δείτε εδώ πέρα τι έχει. Είναι ένας τεράστιος πλάτανος, τεράστιος. Και φαίνεται λες και το έχουν κάνει βασικά να δείχνει σαν δεντρόσπιτο. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Εδώ έχει και νάνους. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Δείτε εδώ. Τέλειο. Και τώρα καθίσαμε εδώ, σε αυτή την ταβέρνα που λέγεται το Πλάτανος, ακριβώς απέναντι από την εκκλησία, να πιούμε ένα καφέ κανένα και σε ένα χυμό εγώ. Μόλις ήρθαμε και στον Άγιο Βλάση, όπου βαφτίσαμε τον μικρούλι μας και ήρθαμε να προσκυνήσουμε τα Ιερά Λείψανα, και αν είστε εδώ κοντά ή αν θέλετε να κάνετε έτσι μια εκδρομή, μια μονοήμερη, σας το συνιστώ τα Ανωτρίκαλα. Όπως επίσης, καθίστε λίγο να με κοιτάτε. Όπως επίσης και τα Κατωτρίκαλα, στα οποία εγώ τόσο καιρό δεν είχα πάει ποτέ. Και έχει μια πλατεία εκεί πέρα που κοινωνήσαμε τον μικρό στον Άγιο Γιάννη τον πρόδρομο. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και στο μοναστήρι να έρθετε, δεν θέλω να τραβήξω πλάνα. Πρέπει να σας έχω τραβήξει παλιότερο όμως. Είναι πάρα πολύ ωραία. Δείτε εδώ. Και έχει αυτό το μονοπατάκι που μπορείτε να κατεβείτε. Λίγο αργότερα τρέχονται κάτι νερά. Περνάει ένα ποτάμι από εδώ. Τώρα όμως, επειδή είναι Οκτώβρης και ακόμα δεν έχει βρέξει, δεν έχει νερά. Γυρίσαμε στον πρωινό μας προορισμό, δίπλα από την εκκλησία που κοινώνησε ο Αλέξανδρος. Για να φάμε.
πω, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι τέλεια. Καλημερούδια. Δεν φωνάζω περισσότερο, γιατί τα αγόρια μέσα κοιμούνται και η μαμά έχει βγει πρωί-πρωί με την αυγή να απολαύσει αυτές τις λίγες ωρίτσες που μας μένουν εδώ, γιατί σήμερα πρέπει να επιστρέψουμε πίσω. Αυτό εδώ. Το καλό που έχει, βασικά πολλά καλά για αυτό το δωμάτιο, παιδιά, πραγματικά ποτέ δεν έχω μπει στο Google να γράψω είτε θετική είτε αρνητική γνώμη, άποψη, σχόλιο, τέλος πάντων, για το οτιδήποτε, είτε σε κατάλημα, είτε σε μαγαζί, οτιδήποτε. Τώρα θα μπω και θα γράψω όλη μου τη θετική, όλη τη θετική κριτική, με όλη μου την καρδιά, γιατί αυτό το κατάλημα είναι υπέροχο, πάρα πολύ ωραίο. Το σημαντικότερο είναι ότι ήταν πεντακάθαρο, ότι αυτή η θέα του πράσινου που το δέντρο είναι μπροστά μας, μπαμ, με ξετρελαίνει. Το ότι από εκεί έχει κάποια έλατα, έχει και από εκεί πάνω κάποια έλατα και κάθομαι και τα χαζεύω από το πρωί, γιατί λατρεύω τα έλατα. Είναι τα αγαπημένα μου και κάθισε εδώ έξω, πήρα το πρωινό μου, τώρα έφτιαξα και το τσαγάκι μου. Και αυτό που ήθελα να σας πω, το καλό που έχει αυτό το κατάλημα είναι ότι το πρωινό, πλούσιο πρωινό, σου σερβίρεται εδώ, είναι ήδη μέσα στο δωμάτιο και ανά πάσα ώρα και στιγμή εσύ μπορείς να φας το οτιδήποτε θέλεις, είτε το θες το πρωί, είτε το θες πιο αργά, να φτιάξεις καφέ ό,τι ώρα θες, να φτιάξεις τσάι ό,τι ώρα θες. Πάρα πολύ ωραίο, αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί ήπιαμε πολλές φορές τσάι εδώ πέρα, όποτε το θέλουμε και δεν χρειάζεται να βγούμε έξω να ψάξουμε ή οτιδήποτε. Πάει η Βλασία. Η Βλασία είναι η γάτα, έχει μια γατούλα εδώ και την έχω ονομάσει Βλασία. Τον Άγιο Βλάση, της έβεσε το όνομά του. Ξέρετε τι θα κάνω? Για να χαλαρώσετε κι εσείς λίγο, θα σας αφήσω εδώ. Άμα φτάνει αυτός υπέροχος ήχος που ακούω εγώ, να τον ακούσετε κι εσείς λίγο να χαλαρώσετε. Έχουμε έρθει τώρα στη λίμνη Δόξα, όπου δεν γίνεται να έρθουμε μέχρι εδώ και να μην κάνουμε μια στάση στη λίμνη, γιατί είναι πάρα πολύ όμορφη, είναι πάρα πολύ ωραία εδώ. Δείτε τα νερά πόσο ωραία, μέσα στα δέντρα και από εδώ το δάσος, τι ωραίο. Και έχουμε βρει εδώ πέρα ένα παγκάκι με τραπεζάκι και κάνουμε ένα mini πικνίκ, θα το πω, να φάει ο Αλέξανδρος, να αλλάξουμε πάνα, να τσιμπήσουμε και εμείς τίποτα, να πιούμε λίγο νεράκι και να ξεκινήσουμε για το δρόμο της επιστροφής. Εδώ στα γνώριμα τα μέρη, τα γνωστά, όχι με εκείνο τώρα το παράθυρο που έβλεπε τη φύση έξω και τα δέντρα, αλλά δεν πειράζει, καλά είμαστε και εδώ και καλά να είμαστε να πάμε εκεί ξανά. Σας είπα στην αρχή του βίντεο, σας είχα γράψει ότι θα έχουμε και ένα διαγωνισμό σε αυτό το βίντεο, θα σας το δείξω σε λιγάκι. Πρώτα όμως θα ήθελα να σας πω, δεν θα επεκταθώ πολύ, θα προσπαθήσω να μην πάρει ούτε λεπτό, γιατί δεν θέλω σε αυτό στα βίντεό μου να βαραίνουμε το κλίμα, θέλω να περνάμε όμορφα και να είναι ευχάριστα. Τέλος πάντων, να έγινε ένα πάρα πολύ αρνητικό σχόλιο στη φωτογραφία μου στο Instagram, εκεί πέρα που είπα ότι το παιδί κοινώνησε, από μία κοπέλα, την οποία δεν θα ντραπώ να το πω, την μπλόκαρα, διότι το σχόλιο της ήταν πάρα πολύ άσχημο, δεν μου άρεσε καθόλου, γιατί στην ουσία με είπε ανεύθυνη που έβαλα το παιδί να κοινωνήσει λόγω της κατάστασης, τέλος πάντων. Και απλά ήθελα να πω ότι εγώ και ο άντρας μου
που αποφασίζουμε για αυτό το παιδί και το αγαπάμε περισσότερο από τον οποιονδήποτε και ενδιαφερόμαστε περισσότερο εμείς για τη δική του υγεία και το πώς θα περάσει αύριο μεθαύριο, πήραμε όλες τις προφυλάξεις και όλα τα μέτρα και ό,τι εμείς πιστεύουμε ότι έπρεπε να γίνει για να πάει το παιδάκι να κοινωνήσει. Αυτό. Δεν θέλω να επεκταθώ άλλο, απλά σας το λέω για να ξέρετε σε περίπτωση που κάποιου του περάσει από το μυαλό, όπως και εκείνης της κοπέλας, ότι εμείς πήραμε όλες τις προφυλάξεις και ότι δεν είμαστε απερίσκεπτοι και οτιδήποτε άλλο μπορεί να σκεφτεί κάποιος ή οτιδήποτε. Γι' αυτό διανύσαμε και τόσα χιλιόμετρα, εξάλλου, για να είμαστε μέσα στην εκκλησία πάρα πολύ λίγοι και καλοί. Και πέρα από αυτό, γιατί θέλαμε να μας το κοινωνήσει ο πάτερ που μας βάφτισε το μωρό, ο οποίος θέλω να σας πω ότι όταν φύγαμε από τη βάφτιση, όλοι μου καλεσμένοι μου είπαν ότι δεν έχουν πάει σε πιο ωραία βάφτιση και εξαιτίας του σημείου, το μέρος, εκεί πέρα στο Άγιο Βλάση, στα Τρίκαλα Κορινθίες, στο μοναστήρι που έγινε η βάφτιση, αλλά και γιατί ο πάτερ ήταν απίστευτος και εξηγούσε σε όλους μας τι κάνει αυτή τη στιγμή. Κάτι το οποίο οι περισσότεροι δεν το ξέρουμε. Περισσότεροι πάμε σε μια βάφτιση, παρακολουθούμε μια βάφτιση, φεύγουμε χωρίς να ξέρουμε τι έχει γίνει. Μας εξηγούσε τι γίνεται και ήταν όλοι πάρα πολύ συγκινημένοι, πάρα πολύ χαρούμενοι και ευδιάθετοι. Και γενικότερα η βάφτιση, δεν σας το λέω ειλικρινά, δεν σας το λέω επειδή ήταν του παιδιού μου βάφτιση, ήταν η πιο ωραία βάφτιση που έχω πάει κι εγώ και μου το πάνε κι όλοι. Οπότε δεν είμαι μόνο εγώ η, πώς τη λέει, η μαμά ή, πώς τη λένε, η κουκουβάγια. Και πάμε τώρα εδώ στα ευχάριστα. Ελπίζω να μην βάρει ένα το κλίμα για κανέναν. Δεν θέλω. Θέλω να έρχεστε εδώ και να περνάμε ωραία. Προφανώς και πρέπει να συζητάμε και κάποια άλλα πράγματα. Αλλά είμαστε εδώ για να συζητάμε ωραία πράγματα. Αν θέλουμε να συζητήσουμε κάτι πιο δραματικό, μπορούμε να ανοίξουμε τηλεόραση, να δούμε ειδήσεις και κατευθείαν θα μας πέσει η διάθεση. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στο zoom. Μία τυχερή θα κερδίσει αυτή εδώ πέρα τη μηχανή αποφόρεο που κάνει καθαρισμό προσώπου από την πίσω, την πλευρά κάνει και μασάζ. Γενικότερα είναι μια τέλεια μηχανή, λίγο πολύ όλες τη γνωρίζετε. Θα έχω σε λίγες μέρες και στο Instagram, αν δεν έχω βάλει ήδη. Έχω δύο μηχανές, έχω μία για εδώ για το YouTube και μία για το Instagram. Νάτες, για να σας τις δείχνω κιόλας να τις βλέπετε, έχουμε μία για το Instagram, μία για το YouTube. Θα σας γράψω όλους τους όρους κάτω στην περιγραφή του βίντεο για να μπείτε να πάρετε μέρος. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που δίνω κάτι τέτοιο, μια και είναι ένα προϊόν το οποίο το έχω λατρέψει. Είναι καθημερινά στη ρουτίνα μου, κάθε βράδυ καθαρίζω το πρόσωπό μου με αυτή τη μηχανή και έχω δει πολύ μεγάλη διαφορά. Οπότε είμαι πραγματικά πολύ χαρούμενη που κάποιες κοπέλες, δύο κοπέλες θα κερδίσουν αυτές εδώ πέρα τις μηχανές. Μακάρι να μπορούσα να δώσω περισσότερες, αλλά επειδή είναι ένα πάρα πολύ ακριβό εργαλείο ομορφιάς θα το πω, μέχρι δύο κατάφερα να πάρω για εσάς. Οπότε ανοίξτε γρήγορα το κουτί πληροφοριών για να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό. Το μικρό το μπουρέκι έχει γυρίσει από τις διακοπές του και ξυσαλώνει, γιατί μπήκε πάλι στο χώρο του και του αρέσει πάρα πολύ ο χώρος του. Κοιτάξτε εδώ ένα πατουσίνι, μικρολίνι. Και ήρθε εδώ με αυτές τις όμορφες τις πατουσίτσες να σας χαιρετήσουμε και να σας πούμε ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο και να μπείτε και στο Instagram μας να πάρετε μέρος στους διαγωνισμούς και ότι σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε πάρα πολύ ευγενικές και μας στέλνετε πάρα πολύ ωραίες ευχές συμφωνίες για το μικρό μας μπουρεκάκι. Αυτά θα σας δούμε σύντομα. Γεια σας.